Δεν αλλάζουμε επιλογή. Αλλάξαμε διεύθυνση. Ανδρικό και γυναικείο ντύσιμο Κούφης. Τώρα, Αγίου Ανδρέου 54 και Ερμού. Άναψε το βράδυ της Τρίτης, παραμονή της εορτής του Πολιούχου της Πάντας Αγίου Ανδρέου, ο χουσενιάτικος διάκοσμος της πόλης. Και πραγματικά η πόλη φόρεσε τα γιορτινά της. Τον φωτεινό διάκοσμο άναψε η μικρή Βασιλική, κόρη υπαλλήλου του Δήμου, μαζί με τον Δήμαρχο Πατρέων Κώστα Πελετίδη. Έλα εδώ, εντάξει. Και του χρόνου, να μην λείπει κανείς. Του χρόνου. Χρειάζομαι στην ψυχική ανάταση και οι εργαζόμενοι του Δήμου φροντίσαν και φέτος έγκαιρα να είμαστε έτοιμοι με μια σημαντική προσπάθεια που κάνουν να φωτίσουν όλη την πόλη με το διάκοσμό της και να προσφέρουν χαμόγελο σε όλους τους πατρινούς, στα παιδιά μας ιδιαίτερα, τα οποία χρειάζονται αυτή την ψυχική ανάταση και φυσικά για τα προβλήματα εδώ είμαστε να αγωνιστούμε, να λύσουμε και τα προβλήματα όλοι μαζί σε έναν αγώνα ο οποίος να είναι πιο ανεβασμένος από ό,τι γινόταν τις προηγούμενες φορές για να μπορέσουμε να νικήσουμε αυτούς που θέλουν να λιώσουν τον πατραϊκό λαό. Απόψε επιλέξαμε να ανέψει γιορταστικός διάκοσμος και λόγω και παραμονής του Πολιούχου της πόλης μας, του Αγίου Ανδρέα, και υπάρχουν χιλιάδες επισκέπτες, να δείξουμε κι εμείς ένα πρόσωπο σαν πόλη, να τονώσουμε και την ψυχολογία του πατραϊκού λαού. Ο φετινός διάκοσμος περιέχει και κάποιες καινοτομίες, αφού τοποθετήθηκαν LED, αντί για τα παλιά φωτάκια και εξοικονόμηση ρεύματος, ενώ ο σκοπός του τομέα ηλεκτροφωτισμού είναι ο χριστουγεννιάτικος διάκοσμος να επεκταθεί και στις συνοικίες της πόλης και του Καλλικατικού Δήμου. Έχουμε γεμίσει τους δρόμους με αρκετά LED, έχουμε επεκταθεί και σε περαιτέρω δρόμους και η συνέχεια θα είναι να επεκταθούμε και στον υπόλοιπο Καλλικατικό Δήμο, καθώς και στις συνοικίες. Δοκιμάστε απολαυστικές γεύσεις από κοντά σε ένα κατάλληλα διαμορφωμένο χώρο που διαθέτει και δύο οθόνες πλάσμα ή από το σπίτι σας με ένα τηλεφώνημα σε χρόνο Express. Εστιατόριο Express στη Γούναρη 66. Τηλέφωνο Delivery 2610-329-643 και 314-248. Εστιατόριο Express για καλομαγειρεμένο σπιτικό φαγητό.